Καλή σας μέρα, καλημέρα σε όλους και όλες εσάς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά και χρόνια σας πολλά. Λέμε μέχρι και 40 μέρες μετά το Πάσχα, χρόνια πολλά. Οπότε, αν συναντήσετε κάποιον γνωστό σας 10 μέρες μετά, μπορείτε να του πείτε χρόνια πολλά και 20 και 30 και 40 μέρες μετά. Το Πάσχα το πέρασα στο χωριό. Νομίζω ότι το Πάσχα στο χωριό είναι το καλύτερο πράγμα που μπορεί να κάνει κανείς. Και στο χωριό υπάρχουν πολλά ζωάκια, υπάρχει πολλή φύση, υπάρχουν πολλά ζωάκια, γατούλες, σκυλάκια, πρόβατα, αγελάδες, ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς. Σκέφτηκα λοιπόν, επιστρέφοντας, το πρώτο βίντεο μετά το Πάσχα, να είναι ένα βίντεο για το πώς χρησιμοποιούμε ονόματα ζώων για να χαρακτηρίσουμε ανθρώπους, για να χαρακτηρίσουμε τη συμπεριφορά τους ή την εξωτερική τους εμφάνιση. Σας ενδιαφέρει ένα τέτοιο βίντεο? Πάρτε πρώτα μία γεύση από πασχαλινό γλέντι και μετά τα λέμε. Όταν λέμε ότι κάποιος ή κάποια είναι γάτα, τι φαντάζεστε ότι εννοούμε? Εννοούμε ότι είναι πολύ έξυπνος ή πολύ έξυπνη. Είναι αυτός που μπορεί να λύσει προβλήματα με ευκολία, που βρίσκει πάντα τον τρόπο να ξεφύγει από έναν κίνδυνο. Έναν έξυπνο άνθρωπο, επίσης, μπορούμε να τον χαρακτηρίσουμε και αλεπού. Είναι αλεπού, όμως προσέξτε, γάτα είναι αυτός που μπορεί να επινοήσει πράγματα, μπορεί να βρει μία λύση. Αλεπού δεν είναι απλά ο έξυπνος, είναι μεν ο έξυπνος, αλλά είναι και ο πονηρός. Αυτός που έχει και μία δεύτερη σκέψη πίσω, που ίσως να βρίσκει και τρόπους για να βλάψει κάποιους. Όπως η αλεπού πηγαίνει και τρώει τις κότες, για παράδειγμα, στα χωριά. Αντίθετα, τον άνθρωπο που δεν είναι έξυπνος, που είναι ανόητος, που είναι βλάκας, όπως τα λέγαμε, τον λέμε είτε βόδι, είτε μοσχάρι. Μα είναι πολύ βόδι αυτός, έλεος, τι δεν καταλαβαίνει. Ή πολύ μοσχάρι. Επειδή το βόδι και το μοσχάρι είναι ζώα ογκώδη, εκτός από το χαρακτηριστικό αυτό, του χαρακτήρα του ανθρώπου, βόδι και μοσχάρι μπορούμε να χαρακτηρίσουμε και κάποιον που έχει πάρα πολλά κιλά, τον χοντρό άνθρωπο. Εννοείται ότι είναι αγενές. Όμως, αν ακούσετε κάποιον να τον βρίζουν, γιατί είναι μια βρισιά, να πούμε κάποιον βόδι ή μοσχάρι, μπορεί να αναφέρονται είτε στην ευφυΐα είτε στην σωματική διάπλαση. Βόδι όμως μπορεί να χαρακτηρίσει κανείς και κάποιον για να δείξει ότι δεν έχει ενσυναίσθηση, δεν νιώθει τον άλλον, τον πόνο του, τη δυσκολία του. Είναι αναίσθητος, ένας άνθρωπος αναίσθητος. Όχι αναίσθητος, έχει χάσει τις αισθήσεις, αλλά που δεν συναισθάνεται τους άλλους. Επίσης, έναν τέτοιο άνθρωπο μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε και γαϊδούρι. Μα τι γαϊδούρι είσαι, δεν καταλαβαίνεις ότι εδώ υπάρχει πρόβλημα? Αναίσθητος γαϊδούρι.
και μουλάρι θα μπορούσε κανείς να χαρακτηρίσει κάποιον που συμπεριφέρεται με αναισθησία, όμως μουλάρι συνήθως λέμε τον άνθρωπο ο οποίος έχει πείσμα, έχει επιμονή, δεν υποχωρεί και πολλές φορές δεν υποχωρεί και εκεί που θα έπρεπε να υποχωρήσει. Έχουμε και ρήμα από αυτό. Λέμε μουλάρωσε, δεν κάνει πίσω με τίποτε. Πείτε μου, ποιον άνθρωπο φαντάζεστε ότι χαρακτηρίζουμε με τη λέξη γουρούνι? Γουρούνι είναι αυτό το ζώο. Χρησιμοποιείτε εσείς αυτό το χαρακτηρισμό για κάποιον στη γλώσσα σας? Γουρούνι λοιπόν στα ελληνικά χαρακτηρίζουμε τον άνθρωπο που είναι αγενής, δεν συμπεριφέρεται με καλούς τρόπους, και επίσης αυτόν που είναι βρώμικος, που λερώνεται εύκολα. Λέω, κοίταξε να δεις, τρώει σαν γουρούνι. Σαν γουρούνι σημαίνει τρώει πολύ και τρώει άτσαλα, απρόσεκτα. Λερώνει τα χέρια, το στόμα του, τα ρούχα του. Τρώει σαν γουρούνι. Και είναι γουρούνι, είναι αγενής. Και γαϊδούρι επίσης, αγενής. Γαϊδούρι και γουρούνι. Άλλο ζωάκι που κατοικεί στα χωριά, σε κάθε αυλή, στο ελληνικό χωριό τουλάχιστον, σε κάθε νοικοκυριό υπάρχει μία κότα. Όταν όμως πούμε για έναν άνθρωπο ότι είναι κότα, τι εννοούμε? Εννοούμε ότι είναι δειλός, ότι φοβάται, ότι το βάζει στα πόδια, ότι δεν αντιμετωπίζει τους κινδύνους. Είναι πολύ κότα. Στο χωριό όμως, ειδικά αυτή την περίοδο, άνοιξη, συναντά κανείς και φίδια. Φίδια γιατί γεννιούνται αυτή την εποχή, κυκλοφορούν μικρά φιδάκια παντού. Όχι, δεν συνάντησα κανένα, αλλά άκουσα για φίδια που είδαν αυτές τις μέρες στο χωριό. Φίδι λοιπόν, και συγκεκριμένα οχιά, αλλά γενικά φίδι, χαρακτηρίζουμε τον άνθρωπο που είναι ύπουλος. Που είναι κακός και ύπουλος. Δεν επιτίθεται ευθέως σε κάποιον, αλλά του επιτίθεται υπόγεια, κρυφά. Έχουμε μάλλον λανθασμένη εικόνα για τα φίδια, έτσι. Έχει μια πολύ ωραία εκπομπή στην ελληνική τηλεόραση, στη δημόσια τηλεόραση, που νομίζω μπορείτε να τη δείτε όλοι. Θα βρω το συνδεσμό και θα το βάλω κάτω, όπου ένας νεαρός γυρίζει τα βουνά της Ελλάδας και μας δείχνει τα ερπετά που υπάρχουν στη φύση και πώς μπορούμε εμείς να συμπεριφερθούμε όταν τα συναντούμε. Πολύ ενδιαφέρουσα εκπομπή, μπορείτε να τη δείτε αν θέλετε. Αντίθετα από αυτόν που είναι κακός και επιθετικός και ύπουλος, αυτόν ο οποίος είναι ήρεμος, είναι άκακος, πολύ καλός, πώς τον χαρακτηρίζουμε? Ποιο ζώο χρησιμοποιούμε, ποιο ζώο χρησιμοποιείτε εσείς στη γλώσσα σας για να χαρακτηρίσετε τον άκακο άνθρωπο? Εμείς λέμε ότι είναι πρόβατο, αρνάκι, πρόβατο. Όμως, εκτός από τη θετική χρειά που έχει η λέξη πρόβατο, αυτός που είναι άκακος δηλαδή, έχει και την έννοια του ανθρώπου που δεν έχει δική του βούληση, που κάνει ό,τι του λένε, που πάει όπου του πούνε. Δεν σκέφτεται ο ίδιος, δεν αποφασίζει ο ίδιος, αλλά ακολουθεί. Ο άβουλος άνθρωπος λοιπόν είναι επίσης ένα πρόβατο. Λέμε, είδαν ότι κάτι γίνεται και έτρεξαν όλοι σαν τα πρόβατα. Επίσης, αν έχετε ζήσει κοντά στη φύση, θα δείτε ότι όταν ένα πρόβατο πάει προς μία κατεύθυνση, τα άλλα το ακολουθούν, δίνοντας την εντύπωση ότι δεν σκέφτονται. Δεν ξέρω, ίσως το πρώτο πρόβατο να ξέρει που πάει και εμείς παρανοούμε αυτή τη συμπεριφορά. Ποιος ξέρει. Φυσικά, σε κάθε σπίτι, στο χωριό, αλλά όχι μόνο, πλέον και στην πόλη, υπάρχει ένα σκυλάκι.
Το σκυλί, το οποίο στην πόλη κάθεται ωραία στον καναπέ, το ταΐζουν, το ποτίζουν και το βγάζουν βόλτα. Στο χωριό ζει στην αυλή ή ελεύθερο μέσα στο χωριό και μάλλον έχοντας την εικόνα αυτή του ζώου που κάθεται, που το ταΐζουν, το ποτίζουν και το πάνε βόλτα, δεν θα μπορούσαμε να καταλάβουμε γιατί όταν θέλουμε να πούμε ότι κάποιος είναι πολύ εργατικός, λέμε ότι είναι σκυλί. Αν δείτε όμως ένα κοπάδι ζώων, που πάντα γύρω τους υπάρχουν κάποια σκυλιά, που τα καθοδηγούν, που τρέχουν όλη μέρα, που προσπαθούν να βρουν κάποιο ζώο που χάθηκε ή που τα επιστρέφουν το κοπάδι, το καθοδηγούν για να επιστρέψει στο μαντρί του, τότε θα καταλάβετε ότι τα σκυλιά παλιά ήταν σκληρά εργαζόμενα ζώα. Δούλευαν μαζί με τον άνθρωπο, ήταν το δεξί του χέρι. Και όταν κάποιος δουλεύει πάρα πολύ, ακόμη λέμε δουλεύει σαν σκυλί, μέρα νύχτα. Απορώ πώς δεν κουράζεται. Ο άνθρωπος ο οποίος συνηθίζει να ξενυχτάει, δείτε το ξενυχτάει, δηλαδή να μην κοιμάται τα βράδια, είναι πιο δραστήριος τη νύχτα από ότι την ημέρα, λέμε ότι είναι κουκουβάγια. Καθόλου παράξενο, ξέρετε τις κουκουβάγες, ξέρετε ότι μένουν ξάγρυπνες το βράδυ. Έτσι λοιπόν, αν κάποιος φίλος σας δεν κοιμάται, μπορείτε να πείτε αυτός είναι κουκουβάγια, δεν κοιμάται τα βράδια. Κάθεται και διαβάζει, γράφει, δουλεύει το βράδυ. Αυτός ο οποίος δεν θυμάται, λέμε ότι που ξεχνάει εύκολα δηλαδή, λέμε ότι είναι χρυσόψαρο, έχει μνήμη χρυσόψαρου. Δεν ξέρω αν αληθεύει αυτό για τα χρυσόψαρα, ότι ξεχνάνε πάρα πολύ γρήγορα και αντίθετα για τους ελέφαντες ότι θυμούνται τα πάντα. Λέμε αυτός είναι ελέφαντας, δεν ξεχνάει τίποτα, αυτός είναι χρυσόψαρο, ξεχνάει πολύ εύκολα. Το έχετε κι εσείς αυτό? Είναι αλήθεια, είναι μύθος τελικά? Εκτός από αυτά τα γενικά που έχουμε μερικά ζώα με τα οποία χαρακτηρίζουμε αποκλειστικά και μόνο γυναίκες. Για παράδειγμα, θα πούμε κουνέλα, δεν θα πούμε κούνελος, θα πούμε κουνέλα όμως τη γυναίκα, η οποία γεννάει με μεγάλη ευκολία και γεννάει πολλά παιδιά. Στην εποχή μας, στην Ελλάδα τουλάχιστον, έχουμε πρόβλημα υπογεννητικότητας. Οπότε οι κουνέλες μας τελείωσαν. Οι γυναίκες σήμερα γεννάνε 1 με 2 παιδιά και πολλές δεν αποκτούν παιδιά στη ζωή τους. Καμήλα είναι μια λέξη που χαρακτηρίζει την εμφάνιση μιας γυναίκας. Μια καμήλα είναι μια γυναίκα ψηλή και άχαρη. Δεν έχει χάρη. Ναι, μπορεί να σας βάλω ένα βιντεάκι κάτω να δείτε. Αγελάδα και φοράδα είναι δύο λέξεις που χρησιμοποιούμε επίσης για να χαρακτηρίσουμε την εξωτερική εμφάνιση μιας γυναίκας με βάση τον όγκο. Αγελάδα είναι μια γυναίκα η οποία είναι χοντρή, όμως και άχαρη και αγενής. Αγελάδα και φοράδα. Θυμάμαι διάφορες ελληνικές ταινίες τώρα, κάτι θα βάλω κάτω από αυτά, ό,τι βρω στο ίντερνετ. Κατσίκα. Είδαμε προηγουμένως το πρόβατο, κατσίκα όμως χαρακτηρίζουμε μόνο γυναίκα, όχι άντρες, και χαρακτηρίζουμε τη γυναίκα η οποία συμπεριφέρεται όχι ωραία, μας εκνευρίζει. Συμπεριφορά μιας γυναίκας και λέμε είναι κατσίκα. Άκου τι είπε η κατσίκα. Προηγουμένως είπαμε για τον σκύλο. Είναι σκυλί κάποιος, σημαίνει είναι εργατικός, δουλεύει πάρα πολύ. Όμως, το θηλυκό του σκύλου είναι η σκύλα. Αν χαρακτηρίσουμε μία γυναίκα σκύλα, εννοούμε ότι είναι κακιά, είναι στρίγκλα, ταλαιπωρεί τους γύρω της. Δεν εννοούμε ότι δουλεύει πάρα πολύ. Αν πούμε ότι δουλεύει πολύ, θα πούμε ότι είναι σκυλή στη δουλειά της η Μαρία. Όμως, αν πούμε, η Μαρία είναι μία σκύλα,
Εννοούμε ότι είναι πάρα πολύ κακιά, δημιουργεί προβλήματα στους γύρω. Και έχουμε και ένα ζώο το οποίο δεν χαρακτηρίζει ανθρώπους, όμως έχουμε μία έκφραση. Ξέρετε την πάπια. Δεν χαρακτηρίζουμε κάποιον πάπια, δεν λέμε αυτός είναι πάπια, εκείνος είναι πάπια, όμως μπορούμε να πούμε κάνω την πάπια και εννοούμε ότι παριστάνω πως δεν ξέρω τίποτε, δεν έχω καμία σχέση με το θέμα, δεν είδα, δεν άκουσα, δεν γνωρίζω. Αυτά νομίζω και θα ήθελα πάρα πολύ να γράψετε κάτω αν έχετε τους ίδιους χαρακτηρισμούς, αν με τα ίδια ζώα χαρακτηρίζετε τα ίδια χαρακτηριστικά, εξωτερικά ή του χαρακτήρα των ανθρώπων, ή αν έχετε και άλλα. Επίσης μπορεί και κάποια να έχω ξεχάσει. Όλα είναι πιθανά. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να τα πούμε και την επόμενη Κυριακή. Μέχρι τότε να είστε όλοι και όλες καλά. Γεια σας.